Λοιπόν, για να καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές τι λέμε και τι συμβαίνει. Όλα αυτά που λέμε και συζητάμε και αντιπαρατηθέμεθα, μέσα σε τι κλίμα γίνονται? Σε ένα κλίμα που η κυβέρνηση έχει υπερβεί όλα τα όρια ανικανότητας και διαφθοράς, κατά τη γνώμη μου. Η κυβέρνηση πέρα από όλα τα άλλα κλέβει χρήματα. Κλέβει χρήματα. Δεν είναι ένα ζήτημα κάνει ένα λάθος ή μια λανθασμένη ενέργεια οτιδήποτε. Έχει εξελιχθεί σε πρωταθλητισμό της κλοπής. Διαφθορά. Φαντάζομαι ένα συγκεκριμένο παράδειγμα για να υποστηρίξετε. Τα παραδείγματα του ΟΠΕΚΕΠΕ είναι καραμπινάτα. Η ανακλητή όταν μιλάω δεν θα με διακόπτε. Όταν λέτε την κυβέρνηση θα την αυτό όχι σε μένα. Όχι σε μένα. Αυτό κακομαθημένο στυλάκι. Όχι σε μένα. Καταρχάς δεν θα με λέτε κακομαθημένο. Όχι σε μένα. Δεν θα με λέτε εμένα κακομαθημένο. Δεν θα λέτε την κυβέρνηση. Κύριε Μπαλάφα, θα έρθουμε και σε εσάς για τα καινούργια κόμματα, διότι έχετε γεννήσει από τον ΣΥΡΙΖΑ περισσότερα κόμματα από όσο ο χριστιανισμός θρησκείες. Τώρα, κύριε Γεωργίου, μην διασκεδάζετε, γιατί και από εσάς προκύπτουν κόμματα. Ήταν ωραία τάκα, σας τη δίνω. Κυρίως μην χαζογελάτε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Σοβαρότητα. Δεν χαζογελάω. Εδώ θέλει σοβαρότητα. Εδώ θέλει σοβαρότητα. Είναι η δεύτερη φορά. Σοβαρότητα δεν έχετε εσείς που έχετε διαιρέσει το κόμμα σας 5 φορές. Αφήστε τη σοβαρότητα σε μένα. Και με έχετε πει κακομαθημένο και χαζογελάω. Ό,τι θέλω θα κάνω. Δεν θα σας ρωτήσω. Είναι δεύτερη φορά. Δεν έχω τσακωθεί ποτέ σε πάνελ. Ποτέ. Δεν έχετε πρόβλημα γιατί δεν κατάλαβα. Μην με ξαναπροσβάλλετε. Κύριε Μπαλάφα, ήταν προσβλητικό αυτό που είπατε. Χαζογελάτε την ώρα που ό,τι θέλω θα κάνω, δεν θα σας ρωτήσω. Δεν θα σας ρωτήσω. Κύριε Γεωργίου, κύριε Μπαλάφα. Αν θέλω, εγώ θα είμαι πιο σοβαρός. Αυτό το κρίνει ο κόσμος, δεν το κρίνετε εσείς. Όταν είστε μαζί με άλλους πρέπει να είστε έτσι. Αυτό το κρίνει ο κόσμος, μας βλέπει, είστε συσχετικοί. Σας παρακαλώ πάρα πολύ.